Κάθε μήνα ο ίδιος εφιάλτης. Λογαριασμοί που δεν βγαίνουν, ενοίκια που πετάνε στα ύψη, δουλειά χωρίς ανάσα. Κι όμως παρατηρώ πως δεν αντιδρώ, δεν αντιδράς, δεν φωνάζουμε, δεν ξεσηκωνόμαστε. Γιατί άραγε? Η πρώτη απάντηση είναι απλή. Λέγεται φόβος. Ξέρουμε πως, άμα σηκώσουμε κεφάλι, βρίσκουμε απέναντι καταστολή, πρόστιμα ή απειλές. Και έτσι σωπαίνουμε. Κλείνουμε το στόμα, απλά για να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Είναι φυσικό, δεν λέτε? Έπειτα έρχεται η ενημέρωση. Από το πρωί μέχρι το βράδυ, αίμα, τρόμος, δυστυχία. Πνιγόμαστε με άσχημες εικόνες. Και αυτό δεν είναι απλή ενημέρωση, είναι η ψυχολογία του φόβου. Είναι σαν κάποιος να μας λέει «Μη μιλάς, κάτσε ήσυχα. Δες αλλού τι γίνεται και πες, ευτυχώς που εδώ είναι καλύτερα, όπως και να είναι». Και κάπως έτσι συνηθίζουμε το άσχημο. Το μυαλό κουράζεται, παθαίνει απευαισθητοποίηση. Στην αρχή οργίζομαι, μετά σοκάρομαι, αλλά στο τέλος απλά αλλάζω κανάλι. Δεν νιώθω πια, δεν αντιδρώ. Και αυτό, ξέρετε, είναι το πιο επικίνδυνο σημείο. Όταν δεν μας πονάει πια αδικία, αλλά μας φαίνεται απλά φυσιολογική. Και ύστερα έρχεται η μαθημένη αβοηθητότητα. Τόσα χρόνια κρίσης, μνημόνια, πανδημίες, ακρίβεια. Μάθαμε πως ό,τι και να κάνουμε απλά δεν αλλάζει τίποτα. Ότι πάντα κάποιος άλλος αποφασίζει για εμάς. Και έτσι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Και όχι γιατί μας αρέσει, αλλά γιατί έχουμε πιστεί πως δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Μα αυτό νομίζω πως δεν είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι νιώθω ότι μπορούμε. Αλλά βλέπεις, δεν μας το θυμίζει ποτέ κανείς. Γιατί μάλλον εξυπηρετεί να μένουμε φοβισμένοι, κουρασμένοι και μοιρολάτρες. Και έτσι η ερώτηση που μένει είναι, μπορούμε να κάνουμε κάτι άραγε?